10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, οδηγή προσοχή. Προσοχή όταν βγαίνετε στο χορτάρι, μην πατάτε γκάζι. Όταν βγαίνετε στο χορτάρι, μην πατάτε γκάζι με δεγμένα. Λιμπεράκης πήγαινε από πίσω και δεν βλέπουνε. Όλοι γράφτε κανονικά. Και έχουμε το Γιαννακάκη πρώτο, με το Χατζόπουλο δεύτερο και το Κουτσιναρίδη τρίτο στα 4 δευτερόλεπτα μέσα οι τρεις. Ακαρικό, νομίζω ότι αυτός που έφερε δεν είναι νέος οδηγός, τον βλέπω γρήγορο. Έχει ανέβει κατηγορία ήδη. Να βγει από αυτό το τελικό και να πάει στον Α κατευθείαν. Σιγά, σιγά το Λαμπορκίνι. Προσεκτικά. Σαν να είσαι μέσα. Άμα ήσουν μέσα στο σάξο θα έχεις πάει 30 κολοπίτες τώρα. Μου κάνεις και ότι είσαι και οδηγός. Έτσι μπαίνεις στροφές με το σάξο, θερμά. Ακούς το λιάσκο εκεί που σου λέει τέζα. Προσοχή μέσα στο γρασίδι, προσοχή πάντα την κάτω, έχει ώρα. Δεν θα ακούς το λιάσκο καθόλου. Βάζει πρόγραμμα, βάζει τουρμπίνες, βάζει ένα σωρό κέρατα. Εσύ εκεί. Ατμοσφαιρικά. Λοιπόν, για να δούμε τώρα ποιος θα πάει ποινή ο Γιαννακάκης. Κάτι κάνει ο Γιαννακάκης. Χατζόπουλο Τζούνιος, να περάσει από τα πιτ. Περνάει από τα πιτ, περνάει μια γρήγορη. Έλα Χατζόπουλο, παίρνα μέσα και φύγε. Φύγε, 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 φύγε. Φύγε, βγες, κανονικά. Οκ. Για να δούμε ποιος άλλος. Νάτος και ο Τσέτογλου. Τσέτογλου, περνάει από τα πιτ. Τσέτογλου, περνάει από τα πιτ. Ορίστε. Είδες. Του είπα να μην ακούς το λιάσκο. Προσοχή, προσοχή στα πιτ, προσοχή μπαίνει αυτοκίνητο, φύγε, φύγε. Φύγε, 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 φύγε. Οκ. Λοιπόν. Έλα Γιαννακάκη, έλα. Σε παρακολουθώ. Θα την πάρει την πίνη. Εσένα κοιτάω μόνο. Δεν μπορώ να ρίξω τώρα. Α, όχι, ο Τσέτογλου ήταν εντάξει. Προσοχή Τσέτογλου και Χατζόπουλος μεταξύ σας. Καρβαρίδη, δεν πιστεύω να θες να ρίξω ποινή στο γιο μου τώρα, έτσι. Δεν νομίζω. Να προσέχεις άλλη φορά, ποιος σε τρακάρει. Για να κάνει και εσένα παρακολουθώ, 3 λεπτά ακόμα. Απέναντι ο Τσέτογλου με τον Ανδρέα, προσεκτικά οι δύο οδηγοί.
Για να κάνει ένα Καρδαρίδης 2, Πριπανάκος 3, Χατζόπουλος 4, Δαρδαμάνης 5, Ανδρέας 6, Πετόβλος 7, Χατζηδημητρίου 8, 2 λεπτά ακόμα. Κατευθείαν τρέχει ο Αλφα τελικός, κατευθείαν τρέχει ο Αλφα τελικός. Φώναξες το παιδί, φώναξες. Σε άκουσα. Ξέρει το παιδί ποιος θέλει μια άλλη μάρκα αυτοκίνητο εδώ μέσα. Δεν είναι ξέρει γι' αυτό, το πάνω του. Από τον επόμενο, από τον επόμενο. Ένα λεπτό ακόμα. Ένα λεπτό. Γεωργιάδης, πάνω έχει πολύ. Εδώ. Πριπανάγος, ξεράτηκε ο Πριπανάγος εκεί. Προσοχή τον Λαμπορκίδη, προσοχή στην αιστεία. Για να κάνει θερμάτισε, Καρδαρίδης θερμάτισε, Βαρδαμάνης, Ανδρέας θερμάτισε, Πριπανάγος θερμάτισε. Ο Χατζηδημητρίου δεν έχει τερματίσει, πάει και αυτό για τερματισμό. Χατζηδημητρίου τερμάτισε.